First round. Όχι, περιμένετε. Rocky Balboa vs Στούμπος. Στούμπος Κοντόπουλος. Round 1. Manon versus Kondos. Round 1. Round 1. Fight. Fight. Τιν. Άντε ρε. Τελείωνα μαλάκα. Έλα κοντέ μην περιμένεις εσύ γάμα. Περιμένετε λίγο, γιατί είσαι μαλάκης και έχασα 25 λεπτά τώρα. Κοντέ. Round round, Manos versus Kondos. Δίνουμε χέρια. And fight. Αρνητά Κοντέ, αν μπορείς να άρχισεις έτσι εκεί ρε φίλε για να φαίνεις το βίντεο. Μην του πάρεις μπουνιά εκεί πέρα και θα υποδομήσει να πέσει πάνω στην τηλεόραση. Έχεις και δεξί κοντέ. Κάνει και βροχής μαλάκα ο Κοντός. Κοντός ο τίγρης. Ναι, η πρώτη Με τα δύο χέρια πάει κοντός. Έχεις και πόδια. Όχι πόδια. Δεξί uppercut, feet uppercut. Όχι, θα σε πάρω το παιδί. Να βλέπουμε ρε. Ρε γυρίστε. Δεν το πέτυχε. Στο πόσο τελειώνει το round 1. Δεν ξέρω.